Ανάβει φάρους. Όχι, σταματάει μέσα στη μέση. Τι ωραία και καλά να φύγουμε, ήρεμα και ωραία. Καθώς κάναμε βόλτα σήμερα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, πέσαμε πάνω στο Cookie, ένα μαγαζί που πουλάει τα πιο στρογγυλά μπισκότα που έχω δει στη ζωή μου. Και εννοείται δεν θα μπορούσαμε να μην τα δοκιμάσουμε. Προφανώς και το αγαπημένο μου είναι τα Smarties. Να δοκιμάσω. Πω. Γεια. Πω. Δες το πως είναι. Είναι μαλακό, δεν είναι σκληρό. Κάτσε τα 10 μπισκότα, δεν έχω ξαναδεί. Πιο μαλακό, πιο όμορφο σχήμα, πιο όμορφο τέτοιο. Δεν έχω ξαναδεί πιο ωραίο μπισκότο. Καθώς κάναμε βόλτα σήμερα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, πέσαμε πάνω στο Cookie, ένα μαγαζί που πουλάει τα πιο στρογγυλά μπισκότα που έχω δει στη ζωή μου. Και εννοείται δεν θα μπορούσαμε να μην τα δοκιμάσουμε. Προφανώς και το αγαπημένο μου είναι τα Smarties. Να δοκιμάσω. Πω. Γεια. Πω. Δες το πως είναι. Είναι μαλακό, δεν είναι σκληρό. Κάτσε τα 10 μπισκότα, δεν έχω ξαναδεί. Πιο μαλακό, πιο όμορφο σχήμα, πιο όμορφο τέτοιο. Δεν έχω ξαναδεί πιο ωραίο μπισκότο. Καθώς κάναμε βόλτα σήμερα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, πέσαμε πάνω στο Cookie, ένα μαγαζί που πουλάει τα πιο στρογγυλά μπισκότα που έχω δει στη ζωή μου. Και εννοείται δεν θα μπορούσαμε να μην τα δοκιμάσουμε. Προφανώς και το αγαπημένο μου είναι τα Smarties. Να δοκιμάσω. Πω. Γεια. Πω. Δες το πως είναι. Είναι μαλακό, δεν είναι σκληρό. Κάτσε τα 10 μπισκότα, δεν έχω ξαναδεί. Πιο μαλακό, πιο όμορφο σχήμα, πιο όμορφο τέτοιο. Δεν έχω ξαναδεί πιο ωραίο μπισκότο. Καθώς κάναμε βόλτα σήμερα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, πέσαμε πάνω στο Cookie, ένα μαγαζί που πουλάει τα πιο στρογγυλά μπισκότα που έχω δει στη ζωή μου. Και εννοείται δεν θα μπορούσαμε να μην τα δοκιμάσουμε. Προφανώς και το αγαπημένο μου είναι τα Smarties. Να δοκιμάσω. Ζήτησε μια μεγάλη αλλαγή και κάναμε ένα buzzcut με ένα drop fade. Mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero chingar, te voy a arrastrar. Déjate llevar, apaga el celular. Si estás conmigo no te va a pasar nada. Σε έναν φιλικό αγωνακολούθηση έγινε κάτι τόσο σημαντικό που έκανε το βίντεο viral. Δύο φίλοι έκαναν έναν αγωνακολούθηση και τους φτάσει πρώτος απέναντι στην άλλη όχθη του ποταμού. Νικάει. Βλέπεις και οι δύο είναι πρωταθλητές. Ο ένας στο στίβο και ο άλλος στο φαγητό. Αλλά προς μεγάλη έκπληξη όλων, ο πιο παχουλός φίλος έκανε ένα τεράστιο μακροβούτι και νίκησε τον γυμνασμένο. Με έναν φιλικό αγώνα κολύμβησης έγινε κάτι τόσο συνταρακτικό που έκανε το βίντεο τους viral. Δύο φίλοι έκαναν έναν αγώνα κολύμβησης και όποιος φτάσει πρώτος απέναντι στην άλλη όχθη του ποταμού νικάει. Βλέπεις και οι δύο είναι πρωταθλητές. Ο ένας στο στίβο και ο άλλος στο φαγητό. Αλλά προς μεγάλη έκπληξη όλων, ο πιο παχουλός φίλος έκανε ένα τεράστιο μακροβούτι και νίκησε τον γυμνασμένο. Με έναν φιλικό αγώνα κολύμβησης έγινε κάτι τόσο συνταρακτικό που έκανε το βίντεο τους viral. Δύο φίλοι έκαναν έναν αγώνα κολύμβησης και όποιος φτάσει πρώτος απέναντι στην άλλη όχθη του ποταμού νικάει. Βλέπεις και οι δύο είναι πρωταθλητές. Ο ένας στο στίβο και ο άλλος στο φαγητό. Αλλά προς μεγάλη έκπληξη όλων, ο πιο παχουλός φίλος έκανε ένα τεράστιο μακροβούτι
αυτή τη μίξη του τιμιασμένου πυροβολικό. Καλώς ορίσατε στο Hitman Club, το νέο σας hotspot στην πόλη του Emerald, εδώ που η νύχτα ζωντανεύει με ζωντανή μουσική μοναδικά σου. Do you want your phone to be like this? Download this app for free, and you won't need a TV in your home anymore. Δύο φίλοι έκαναν έναν αγώνα. Κολύμβησης και όποιες... Καλησπέρα σας. Γεια σας. Θα ήθελα να αγοράσω ένα τηλεφωνάκι. Ενδιαφέρεστε για κάποιο συγκεκριμένο μοντέλο? Δεν έχω κατά νου, μπορούμε να δούμε. Εννοείται, έχω και κάποια μεταχειρισμένα αν θέλετε να περάσουμε στη βιτρίνα. Ναι, θα με ενδιαφέρει. Έχω κάποια πιο παλιά μοντέλα της Apple και εδώ πάμε στα πιο καινούργια. Μετά πάμε και σε Android. Πάμε στο S22 Ultra για να σας κατατοπίσει περισσότερο. 12 GB RAM, 512 αποθηκευτικός χώρος και στο S23 Ultra 8 GB RAM και 256 GB αποθηκευτικός χώρος. Τα 512 θα τα χρειαστώ. Είναι για τη δουλειά μου. Απλά θέλω να βγάζω και κάποιες φωτογραφίες. Άρα προχωράμε με το S22 Ultra. Ναι, φυσικά. Είναι πραγματικά σαν καινούργιο και έχετε 6 μήνες εγγύηση από το κατάστημά μας. Ευχαριστούμε για την προτίμησή σας. It's 2024 and you still haven't used dynamic pop-ups. Try Neon Lost Keyboard to adapt to various dialog pop-ups with one click, including custom desktop pet mode. Μπορούμε να δούμε. Εννοείται, έχω και κάποια μεταχειρισμένα αν θέλετε να περάσουμε στη βιτρίνα. Ναι, θα με ενδιαφέρει. Έχω κάποια πιο παλιά μοντέλα της Apple και εδώ πάμε στα πιο καινούργια. Μετά πάμε και σε Android. Πάμε στο S22 Ultra για να σας κατατοπίσει περισσότερο. 12 GB RAM, 512 αποθηκευτικός χώρος και στο S23 Ultra 8 GB RAM και 256 GB αποθηκευτικός χώρος. Τα 512 θα τα χρειαστώ. Είναι για τη δουλειά μου. Απλά θέλω να βγάζω και κάποιες φωτογραφίες. Άρα προχωράμε με το S22 Ultra. Ναι, φυσικά. Είναι πραγματικά σαν καινούργιο και έχετε 6 μήνες εγγύηση από το κατάστημά μας. Ευχαριστούμε για την προτίμησή σας. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Θα ήθελα να αγοράσω ένα τηλεφωνάκι. Ενδιαφέρεστε για κάποιο συγκεκριμένο μοντέλο? Δεν έχω κατά νου, μπορούμε να δούμε. Εννοείται, έχω και κάποια μεταχειρισμένα αν θέλετε να περάσουμε στη βιτρίνα. Ναι, θα με ενδιαφέρει. Έχω κάποια πιο παλιά μοντέλα της Apple και εδώ πάμε στα πιο καινούργια. Μετά πάμε και σε Android. Πάμε στο S22 Ultra για να σας κατατοπίσει περισσότερο. 12 GB RAM, 512 αποθηκευτικός χώρος και στο S23 Ultra 8 GB RAM και 256 GB αποθηκευτικός χώρος. Τα 512 θα τα χρειαστώ. Είναι για τη δουλειά μου. Απλά θέλω να βγάζω και κάποιες φωτογραφίες. Άρα προχωράμε με το S22 Ultra. Ναι, φυσικά. Είναι πραγματικά σαν καινούργιο και έχετε 6 μήνες εγγύηση από το κατάστημά μας. Ευχαριστούμε για την προτίμησή σας. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Θα ήθελα να αγοράσω ένα τηλεφωνάκι. Ενδιαφέρεστε για κάποιο συγκεκριμένο μοντέλο? Δεν έχω κατά νου, μπορούμε να δούμε. Εννοείται, έχω και κάποια μεταχειρισμένα αν θέλετε να περάσουμε στη βιτρίνα. Ναι, θα με ενδιαφέρει. Έχω κάποια πιο παλιά μοντέλα της Apple και εδώ πάμε στα πιο καινούργια. Μετά πάμε και σε